Ελληνίδες Έλληνες, εκ μέρους του Συμβουλίου Ιστορικής Μνήμης Αγώνα ΕΟΚΑ 55-59, του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού, του Συνδέσμου Αγωνιστών ΕΟΚΑ 55-59, του Ιδρύματος Απελευθερωτικού Αγώνα ΕΟΚΑ 55-59, σας καλωσορίζω στο σημερινό πανηγυρικό εορτασμό για την μεγάλη εθνική επέτειο της 1ης Απρίλη του 1955. Άφιξη φλόγας από τα φυλακισμένα μνήματα, τον τάφο του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου του Τρίτου και τον τάφο του αρχηγού της ΕΟΚΑ στρατηγού Γεωργίου Γρήβα Διγενή, αποδρομής του Παγκύπριου Συνδέσμου Εφέδρων Καταδρομέων, της Παγκύπριας Ομοσπονδίας Εφέδρων Αξιωματικών και δρομής του Σωματείου Περικλής Δημητρίου. Την 1η Απριλίου του 1955 ξεκίνησε στην Κύπρο ο παλαϊκός ξεσηκωμός του κυπριακού λαού και ο ένοπλος εθνικοαπελευθερωτικός αγώνας της ΕΟΚΑ εναντίον των άκλων κατακτητών. Μια εξέγερση που δίκαια χαρακτηρίστηκε σαν ένα από τα πιο επιτυχημένα Αντάρτικα όλων των εποχών. Η Κύπρος μας ήταν η χώρα του πόνου, της δυστυχίας, των δακρύων και του αίματος. Η θέληση για την απελευθέρωση ήταν χαλίβδινη, η απόφαση για την αγώνα μετάκλητη. Αφήστε τις καρδιές σας σήμερα να πλημμυρίσουν χαρά και ενθουσιασμό. Τραγουδήστε και υμνήστε αυτούς που έκαμαν αφέξει αυτή η ολόλαμπρη μέρα της 1ης του Απρίλη του 1955. Παρέλαση αντιπροσωπιών συνδέσμων αγωνιστών, ανταρτών με την τιμημένη στολή, καταδίκων, πολιτικών κρατουμένων, μη συλληφθέντων και συνεργαζομένων οργανώσεων και σωματείων.
αναγνώριση της σημαίας. «1η Απριλίου 1955 δονούνταν οι καρδιές των προγόνων για εξέγερση. Να σκεφτούμε λίγο τον απλό Έλληνα Κύπριο που ήταν ταυτισμένος με τη μοίρα της γης του. Φουρτούνες, αλλεπάλληλα κύματα, χτυπημένος από πολλούς επιδρομείς. Καμιά ησυχία, ύπνος κανένας, αγώνας τραχής. Κι είπανε, τούτη άνοιξη δεν είναι για ζωή. Δεν είναι για τα λέτρη και τον έρωτα. Κι είπανε, τούτη άνοιξη μυρίζει ελευθερία. Προσκλητήριο πεσόντων και ύμνος ηρώων. Τιμητικές βολές από άγημα καταδρομέων της εθνικής φρουράς. Δημητρίου Ανδρέας εξ Αγίου Μάμαντος. Καραολής Μιχαήλ εκ Παλαιχωρίου. Ζάκος Ανδρέας εκ Λινούς. Μιχαήλ Χαρίλαος εκ Γαληνής. Πατάτσος Ιάκωβος εκ Λευκωσίας. Κουτσόφτας Μιχαήλ εκ Παλιομετόχου. Μαυρομάτης Στέλιος εκ Λάρνακος Λαπίθου. Παναγίδης Ανδρέας εκ Παλιομετόχου. Παλικαρίδης Ευαγόρας εκ Τσάδας Πάφου. Απόντες. Απεικονής της ανοικοτουδινάς δια την δράση των κατά των υπερελευθερίας της Κύπρου αγώνα υπό το λάβαρον της ΕΟΚΑ. Αξεντίου Γρηγόρης εκ Λύσης. Κάριος Ανδρέας εκ Σαυγόρου. Παπακυριακού Ηλίας εκ Λιθράγκομης. Πίτας Φώτης εκ Φρενάρους. Σαμάρας Χριστός εκ Λιοπετρίου. Μάτσης Κυριάκος εκ Παλαιχωρίου. Απόντες. Έγιναν ολοκαύτωμα μαχόμενοι κατά των υπερελευθερίας της Κύπρου αγώνα υπό το λάβαρο της ΕΟΚΑ. Αβραμίδης Ανδρέας εκ Τεμβριάς. Αναξαγόρα Κώστας εκ Σπηλιών. Αναστάση Γεώργιος εκ Νέου Χωρίου Πάφου. Αναστάση Γιακουμής εκ Καλογρέας. Αναστάση Δημητράκης εκ Λύσης. Βλάμης Ανδρέας εκ Βουνίου. Γεωργαλάς Μιχαήλ εκ Μαραθοβούνου. Γεωργιάδης Παναγιώτης εκ Λιβαδιών Λευκωσίας. Γεωργίου Ανδρέας εκ Διερώνας. Γεωργίου Ανδρέας εκ Σαναρίτας. Γεωργίου Γεώργιος Ιωνά εκ Λύσης. Γιάλουρος Πετράκης εκ Ριζογαρπάσου. Γιαννή Ιωάννης Τηλιανού εκ Τρικόμου. Δημητριάδης Δημητράκης εκ Λάρνακος. Βράκος Μάρκος εκ Λεύκας. Επιφανίου Ανδρέας εκ Πηγής. Ευαγόρου Νίκος εκ Παλώδιας. Ζάνου Σάβας εκ Λευκονίκου. Ζαχαρία Παναγιώτης εκ Σαυγόρου. Ζήνωνος Θεόδωρος εκ Χολέτριας. Απόντες. Έπεσαν ηρωικώς μαχόμενοι κατά τον υπερελευθερίας της Κύπρου αγώνα υπό το λάβαρο της ΕΟΚΑ. Ηλιάδης Πέτρος εξ Αγρού. Ηρωδότου Δήμος εκ Φινίου. Θεοφάνους Νίκος εκ Καΐρου. Ιωάννου Νικόλας εκ Λευκωσίας. Καηλή Μιχαήλ Σάλος εκ Λύσης. Καλαϊτσής Χαράλαμπος εκ Κάθηκα. Κανάουρος Χριστόδουλος εκ Κυπερούντας. Καραντώνης Νίκος εκ Τρικόμου. Κάριος Γεώργιος εξ Αυγόρου. Κάσπης Παναγιώτης εκ Ριζογαρπάσου. Κατελάρης Παντελής εξ Επισκοπιού. Κέλης Χρήστος εκ Κισσόνεργας. Κόκκινος Πάτροκλος εκ Λύσης. Κολοκάσης Κυριάκος εκ Ιερίου. Κουκής Μιχαήλ εκ Πραστιού Αμοχώστου. Κυπριανού Πετράκης εκ Λάρνακος. Κωνσταντίνου Αλέκος εξ Αμοχώστου. Λένας Τηλιανός εκ Ανδριών. Λοΐζου Κώστας εκ Μαραθοβούνου. Μιχαήλ Γεώργιος εκ Κισσόνεργας. Απόντες. Έπεσαν ηρωικώς μαχόμενοι κατά τον υπερελευθερίας της Κύπρου αγώνα υπό το λάβαρον της ΕΟΚΑ. Μιχαήλ Χαράλαμπος εκ Καλοψίδας. Μούσκος Χαράλαμπος εκ Παναγιάς. Μιλωνάς Χρύσανθος εκ Γαλάτας. Νικολάου Ιωνάς εκ Ιερίου.
Νικολάου Μιχαήλ εκ Μεσόγης, Ξενοφόντος Ευστάθιος εκ Φοινίου, ο Νησιφόρου Ανδρέας εκ Κολοσσίου, Παναγί Βάσος εκ Νέου Χωρίου, Παναγίδης Χριστοφής εκ Λύσης, Παντελή Μόδεστος εκ Λιοπετρίου, Παπαβερκίου Γεώργιος εκ Σαρόδων, Παπαγεωργίου Λαουτάρη Λουκία εξ Αυγόρου, Παπαχριστοφόρου Ευαγόρας εκ Κάτω Αμιάντου, Παρασκευά Ανδρέας εκ Κόμμας Γιαλού, Παρίδης Μιχαήλ εκ Αναφωτίας, Πατσαλίδης Ανδρέας εκ Καναβιών, Πετεμερίδης Χαράλαμπος εκ Καναβιών, Ροτσίδης Σάβας εκ Μάμμαρη, Σάβα Μιχαλάκης Χατζή Κυριάκου εξ Αγακίου, Σακά Καλής εκ Λύσης. Απόντες. Έπεσαν ηρωικώς μαχόμενοι κατά τον υπερελευθεράς της Κύπρου αγώνα υπό το λάβαρον της ΕΟΚΑ. Σουρουκλής Ανδρέας εκ Τρούλων, Σουρουλάς Αναστάσιος εκ Λύσης, Σοφοκλέου Τάκης εκ Σερού, Στυλιανίδης Σταύρος εκ Γιαλούσας, Στυλιανού Γεώργιος εκ Νέου Χωρίου Πάφου, Στυλιανού Μιλτιάδης εκ Τάλας, Σιμεού Παναγιώτης εκ Πάχνας, του Μάζου Παναγιώτης εξ Αμοχώστου, του Μάζου του Μάζος εξ Αθιένου, Τσαγκάρης Σωτήριος εκ Πελεντρίου, Τσάρτας Χρήστος εκ Πολυστύπου, Φραντσέσκο Αρτέμιος εξ Αθιένου, Χαραλάμπους Αριστίδης εκ Πεδουλά, Χαραλάμπους Γεώργιος εκ Κυπερούντας, Χαραλάμπους Γεώργιος εξ Αγίου Επιφανίου Σολέας, Χαραλάμπους Δημήτριος εκ Λιμνατίου, Χατζηθεοδοσίου Γιασουμής εξ Άχνας, Χριστοδουλίδης Ιάκωβος εξ Σαρόδων. Χριστοδούλου Δημήτριος εκ Κερίνιες. Απόντες. Έπεσαν ηρωικώς μαχόμενοι κατά τον υπερελευθερίας της Κύπρου αγώνα υπό το λάβαρον της ΕΟΚΑ. Αλεξάνδρου Βασίλης εκ Λιμνατίου, Γεωργίου Νίκος εκ Παλαιχωρίου, Γιάνκου Νικόλαος εκ Πανοσδόδιας, Λουκά Λουκάς εξ Αγίας Νάβας, Νικολάου Γεώργιος εκ Κάτω Πύργου, Ξενοφόντος Πρόδρομος εξ Αγριδακίου, Παναγιώτου Ανδρέας εκ Πολυστύπου, Στυλιανού Πλάτων εκ Βουνίου, Τριτέος Στέλιος εκ Πύργου Τηληρίας, Φιλιππίδης Χαράλαμπος εξ Αρόδων, Γιακουμής Σπύρος εκ Κιθρέας, Χατζη Θεοδοσίου Θεοδόσης εξ Στήλων, Χριστοφόρου Γεώργιος εξ Έμπας, Χρυσοστόμου Παναγιώτης εξ Στήλων. Απόντες. Εθανατώθηκα δια βασανιστήριων υπό το δυνάμεων κατοχής κατά τον υπερελευθεράς της Κύπρου αγώνα υπό το λάβαρο της ΕΟΚΑ. Αβραάμ Γεώργιος εξ Αμοχώστου, Αγαθοκλέου Σταύρος εκ Κοντεμένου, Αντωνιάδης Κώστας εκ Λεμεσού, Αντωνιάδης Παύλος εκ Καϊμακλείου, Αποστολίδης Μελέτης εκ Λεμεσού, Ασιώτης Ανδρέας εξ Αμοχώστου, Γεωργίου Δημήτριος εξ Αρόδων, Γεωργίου Χριστοφής εξ Αρακαπά, Γιάνκου Νίκη εκ Λεμεσού, Γρηγορίου Ανδρέας εκ Παλαιχωρίου, Δημητριάδης Κυριάκος εκ Πόλεως Χρυσοχούς, Δημητρίου Απόστολος εκ Κυλανίου, Διομήδους Παναγιώτης εκ Κελοκεδάρων, Εγγλέζος Χριστόδουλος εκ Ξερού, Ευσταθίου Ειρήνη εκ Νεαπόλεως Λευκοσίας, Ζαχαριάδου Ιωάννα εξ Αμοχώστου, Ζαχαρίας Σταύρος εκ Ριζοκαρπάσου. Ζένιο Ευτυχία εκ Τρούλων. Απόντες. Εφωνεύθησαν κατά τον υπερελευθερίας της Κύπρου αγώνα της ΕΟΚΑ. Δημοπούλου Αγνή εκ Λευκοσίας, Καραολή Κυριάκος εξ Αγλαντζάς, Κοντζάπασης Κωνσταντής εκ Παραλιμνίου, Κούσπαρος Χαράλαμπος εξ Σινά Όρους, Κυπριανού Κυριάκος εκ Στρουμπίου, Κυπριανού Μιχαήλ εκ Πέγιας, Κυριακίδης Κούλης εκ Λευκοσίας, Κωνσταντινίδου Όλγα εκ Ναυπλίου, Κωνσταντίνου Θεόδωρος εκ Κενάγρων, Κοφού Μιχαλάκης εξ Αγίου Δομετίου, Λοΐζου Ανδρέας εκ Λακατάμιας, Λοΐζου Ανδρέας εκ Λαπίθου, Μαρίνου Γαβριήλ εξ Αχερίτου, Μπάκας Κυριάκος εξ Λευκονίκου, Νικόλα Αργυρός εξ Αμοχώστου, Νίκου Φίλιππος εξ Αμοχώστου, Οικονόμου Μαρία εκ Κοκκινιάς Ελλάδος, Παναγία Αντώνιος εκ Μόρφου, Πιστέντης Χαρίλαος εκ Τρεμηθούσης, Ποταμίτης Νικολάος εκ Βάσας Κυλανίου. Απόντες. Εφωνεύθησαν κατά τον υπερελευθερίας της Κύπρου αγώνα της ΕΟΚΑ. Κουμπουρής Κώστας εκ Παλαιχωρίου, Σάβα Αυγουστής εκ Κυπερούντας, Σάβα Χριστόδουλος εξ Αγίου Θεοδόρου,
Στεφανίδης Γιαννάκης, εκ Κόμης και Πύρ. Στρούθου Σωτήριος, εκ Κόμας Γιαλού. Τουμάζου Γεώργιος, εξ Αχερίτου. Τσάρος Παναγιώτης, εξ Άσιας. Φλόρου Κώστας, εκ Μακράσικας. Χαπέσης Παναγιώτης, εκ Χάρτσας. Χαραλάμπους Κύρου Χρήστος, εκ Τεμβριάς. Χατζαντονίου Χριστόδουλος, εκ Καλοψίδας. Χατσεβαγγέλου Σοκράτης, εκ Σαμαριέτης. Χατζηχαραλάμπους Κυριάκος, εκ Κυπερούντας. Χριστοδούλου Κυριάκος, εκ Σαραντίου. Χριστοφή Χαράλαμπος, εκ Καλού Χωρίου, Λεμεσού. Απόντες. Εφωνεύθησαν κατά τον υπερελευθερίας της Κύπρου αγώνα της ΕΟΚΑ. Τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας εκπροσωπεί στη σημερινή εκδήλωση ο Υπουργός Παιδείας και Πολιτισμού κ. Άκης Κλεάνθους. Μαζί μας βρίσκεται επίσης και ο Υπουργός Γεωργίας, Φυσικών Πόρων και Περιβάλλοντος κ. Φώτης Φωτίου. Μέσα από την αιωνόβια ιστορία μας, η 1η Απριλίου 1955 προβάλλει ως η ωραιότερη και λαμπρότερη σελίδα στην ιστορία του κυπριακού ελληνισμού. Είναι μέρα των ελεύθερων ανθρώπων, των γιγάντων και των ηρώων. Η αδούλωτη και ανυπόταχτη ελληνική ψυχή δεν μπόρεσε να δεχτεί και να αναγνωρίσει ποτέ τους Άγγλους κατακτητές και έμεινε ελεύθερη. Και σαν το πλήρωμα του χρόνου έφτασε ο ένοπλος αγώνας που ξεκίνησε στα χωριά, στις πόλεις, στους κάμπους και στα βουνά, ταράζοντας η θέμελα με τις εκρήξεις τους, όχι μόνο την Αγγλική Αυτοκρατορία, αλλά ολόκληρο τον κόσμο, ήταν η 1η του Απρίλη. Ο αγώνας της ΕΟΚΑ ήταν ιδέα και οι Άγγλοι πολεμώντας την ΕΟΚΑ πολεμούν μια ιδέα που δεν νικέται ποτέ. Ακολουθεί σύντομος χαιρετισμός από τον Αντιπρόεδρο των Συνδέσμων Αγωνιστών ΕΟΚΑ 55-59, κ. Μιχαλάκη Πλατάνη. Ο Πρόεδρος των Συνδέσμων Αγωνιστών, κ. Θάσος Σοφοκλέους, βρίσκεται στην Αυστραλία για τους παροικιακούς εορτασμούς της Μεγάλης Εθνικής Επετείου. Κύριε εκπρόσωπε της Μητρός Πατρίδας, κύριοι εκπρόσωποι κομμάτων, κύριοι υπουργοί, κύριοι βουλευτές, κύριοι αξιωματικοί της Εθνικής Φρουράς, της ΕΛΔΙΚ και της αστυνομίας, Έλληνες, Ελληνίδες και Ελληνόπουλα, συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Στην ιστορία του ελληνισμού υπάρχουν ημερομηνίες που παραμένουν ανεξίδηλες, υπάρχουν σταθμοί που σαν φάροι φωτίζουν και μας καθοδηγούν. Ο αγώνας της ΕΟΚΑ παραμένει το πιο λαμπρό, το πιο φωτεινό ορόσημο της ιστορίας του κυπριακού ελληνισμού για αποτείναξη του απικιακού ζυγού και απόκτηση της ελευθερίας και την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Σήμερα είμαστε εδώ για να θυμηθούμε ξανά, για να προβληματιστούμε, να αναπολύσουμε μνήμες παλιές, αλλά και να θυμίσουμε στους νεότερους το υπέρστατο καθήκον
για ελευθερία και δικαιοσύνη. Είμαστε εδώ για να μνημονεύσουμε και να εκφράσουμε τον θαυμασμό και την ευγνωμοσύνη μας σε όλους εκείνους που αγωνίστηκαν με πάθος και αυταπάρνηση για την ελευθερία της πατρίδας. Υποκλεινόμαστε ευλαβικά και εκφράζουμε την αγάπη και την ευγνωμοσύνη μας στα θρυλικά παλικάρια του Διγενή, στους ηρωμάρτυρες της Αγχώνης, όσους έπεσαν στο πεδίο της μάχης και όσους ξεψύχησαν στα φρικτά βασανιστήρια, ποτίζοντας με το αίμα τους το δέντρο της Κυπριακής Ελευθερίας. Μνημονεύουμε και τιμούμε τους αρχηγούς του αγώνα μας, Μακάριον και Διγενή. Οι θυσίες των αγωνιστών, τα ολοκαυτώματα, ο πόνος και το δάκρυ της αδούλωτης γενιάς του 55 μας δεσμεύουν και μας δείχνουν τον δρόμο της προσφοράς και του καθήκοντος. Σήμερα, υπέρποτε άλλοτε που η πατρίδα μας περνά κρίσιμες μέρες και ο κατακτητής μας παρεμβάλλει όλων των ειδών τα εμπόδια στην προσπάθεια για επίτευξη μιας ορθής λύσης του προβλήματος μας, βασική μας ελπίδα είναι η αντοχή, η πίστη και η μονιασμένη αντιμετώπιση υπεράνω κάθε προσωπικού ή άλλου συμφέροντος. Η ψυχική δύναμη και η αντίσταση του λαού ας είναι ο βράχος όπου θα σπάσουν τα κύματα της αδικίας και της ραδιουργίας των εχθρών μας. Έχουμε όλοι ηθική υποχρέωση και καθήκον να τη στηρίξουμε και να τη διατηρήσουμε. Ο ελληνισμός κρατήθηκε και εκπέζησε μέσα από τους αιώνες, στηριζόμενος στα στοιχεία που συνθέτουν τη φυσιογνωμία και τη ζωντάνια της φυλής μας, την αγάπη προς την πατρίδα, την γλώσσα, τη θρησκεία και τις ρίζες του. Οι θυσίες των αγωνιστών και το αίμα που χάθηκε για την πατρίδα μας δεσμεύουν να αναλάβουμε τις ευθύνες μας για ένα καλύτερο αύριο. Μας καλούν οι 108 αγωνιστές του Διγενή που έχασαν τη ζωή τους μαχόμενοι, οι 39 που καταδικάστηκαν σε θάνατο, οι 9 που απαγχωνίστηκαν, οι 13 που πέθαναν στα βασανιστήρια και αμέτρητοι μετά από τις συνέπειες των βασανισμών, οι 3.362 πολιτικοί κρατούμενοι που δοκιμάστηκαν από τον εφιάλτη των κρατητηρίων, οι 1.014 που φυλακίστηκαν, οι 340 που βγήκαν αντάρτες στα βουνά και ο λαός που αυθόρμητα με ελληνικό ενθουσιασμό σάλταρε στα πεδία των συγκρούσεων και χτυπήθηκε με την Αγγλοκρατία και νίκησε. Σήμερα, με όπλον τη δύναμη της ψυχής και με πίστη στο δίκαιο του αγώνα μας, με ενότητα και ομοψηφία, ας σταθούμε όρθιοι και αλήγιστοι μέχρι την ευλογημένη ώρα της απελευθέρωσης των σκλαβωμένων μας εδαφών. Βρισκόμαστε και φέτος εδώ για να βαπτιστούμε και να εξαγνίσουμε τις καρδιές μας με το πνεύμα του 55-59, να ζήσουμε νοερά το μεγαλείο, την ανιδιοτέλεια και την λεβεντιά του υπέροχου και ανεπανάληπτου επικού μας αγώνα, και ας δεχτούμε τα μηνύματα που βγαίνουν μέσα από τον αγώνα και τις θυσίες των παλικαριών και των ηρώων της θρυλικής ΕΟΚΑ. «1η Απριλίου του 1955, ξημέρωσε εκείνη η Αγία Μέρα που κάνει τα στήθη μας να φουσκώνουν από περηφάνεια και τις ψυχές μας να ευγνωμονούν το Θεό που μας έκανε χριστιανούς και Έλληνες. 1η Απριλίου του 1955, το νόημα της ελευθερίας έλαβε θρυλικές διαστάσεις στη συνείδηση του έθνους. Έτσι σήμανε η ώρα για τον μεγάλο ξεσηκωμό. Το ποτήρι είχε πια ξεκυλήσει. Απ' άκρη σ' άκρη αντίχησε το εθνεγερτήριο σάλπισμα «Ελευθερία ή θάνατος». Απόδοση τραγουδιών του απελευθερωτικού μας αγώνα από τη χοροδία των συνδέσμων αγωνιστών. Καλλιτεχνικός διευθυντής και στο πιάνο Χριστόδουλος Βασιλιάδης. Διευθύνει η Γεωργία Θουκυδίδου. Απριλίου της αιώνας
Oh,
Στη χρονολογική περίοδο 55-59, οι νέοι της Κύπρου απέδειξαν ότι είναι πραγματικά γνήσιοι Έλληνες. Αυτοί οι νέοι κατάφεραν με τον αγώνα τους να ταρακουνήσουν και να ξυπνήσουν τους μεγάλους της γης από το λίθαργο. Τους κάλεσαν να θυμηθούν τις διακηρύξεις τους για την ειρήνη και τη δικαιοσύνη, που δυστυχώς ποτέ δεν τήρησαν. Όμως οι ήρωες Κύπροι νέοι κατάφεραν να αντισταθούν απέναντι σε μια αυτοκρατορία των 5 υπήρων. Είχαν όμως ένα μεγάλο πλεονέκτημα που δεν το έχει κανείς άλλος λαός στον κόσμο. Είχαν τον ελληνισμό μέσα τους, που ποτέ δεν υπέκυψε, που πολέμησε ηρωικά όσο κανείς άλλος στη γη, κάτι που το ομολογούν εχθροί και φίλοι. Ακολουθούν ελληνικοί χοροί από το λογραφικό όμιλο Ακρίτες Γερίου. Διεύθυνση Διδασκαλία Χορών Αργύρης Αργυρού. Δεν μπορώ, μωρό μάνα μου, δεν μπορώ, άψηρε να φέρεις στο γιατρό. Άψηρε να φέρεις στο γιατρό, μην πεθάνω η μαύρη και κάτω. Ν' αγάπησα μάνα μ' αγάπησα, πικράνη μαύρη το μετανιώσα. Ν' αγάπησα μάνα την ομορφιά, τώρα είναι αρρώστη βαριά. Άψηρε να φέρεις στο γιατρό, μην πεθάνω η μαύρη και κάτω. Θα φέρω τον γιατρό τα για πρωί, γιατί σε έχω η μαύρη μοναχή. Αντί όταν πιο μη κλαις εσύ, θα φέρω το γιατρό τον Νικόλη. Θα φέρω το γιατρό τον Νικόλη, που είναι όμορφο καλό παιδί.
Σάιτος καθότανε στον ήλιο και λιαζόταν, ναι μωρέ λιαζότανε. Ακολουθεί, κυρίες και κύριοι, η παρουσίαση του δράματος Ελευθερίας «Μάρκος Δράκος», αφιερωμένο στον ήρωα με την ευκαιρία των 50 χρόνων από την θυσία του. Το έργο τιμήθηκε με το πρώτο βραβείο στον Παγκύπριο Διαγωνισμό Θεατρικού Έργου για τον Μάρκο Δράκο. Συγγραφέας Γιάννης Σπανός. Σκηνοθεσία Νεοκλής Νεοκλέους. Μουσική Κώστας Κακογιάννης. Στίχη Πάμπος Κουζάλης. Σκηνογραφική επιμέλεια Γιώργος Χιώτης. Λαμβάνουν μέρος οι ηθοποιοί Αντώνης Αντωνίου, Γιώργος Μουσκοβίας, Βίκη Γεωργιάδη. Επίσης, οι φοιτητές και φοιτήτριες Δραματικής Σχολής Στάλος Τηλιανού, Φωτεινή Γεωργίδη, Ευτυχία Χαραλάμπους, Άντρια Μινά, Νικόλας Αρκαδίου, Νίκος Κορομίας, Γιάννος Σπανός, Ανδρέας Κουτσουμπάς, Ιάκωβος Χατζηβασίλης και Ευαγγελία Ονουφρίου. Παρακαλούμε όπως αποφευθούν οποιασδήποτε παρεμβάσεις, φωνές και συνθήματα που διακόπτουν την εξέλιξη του εθνικού εορτασμού και του δράματος που ακολουθεί στη μνήμη του ήρωα Μάρκου Δράκου.
Τον λέγανε Μάρκο. Μάρκο Δράκο. Και το τραγούδι του, σαν να βγαίνει από το βαθύ πηγάδι του παρελθόντος, άρχισε να ακούγεται από τα χείλη των παιδιών στους τόπους που πρωτοπερπάτησε. Και το τραγούδι γίνηκε εμβατήριο των προαιώνιων πόθων που ξεπεταγόταν από τη νιώτη της σκλάβας μου πατρίδας. Κι ήταν παλικάρι εκείνος ο Μάρκος, από τους λεβέντες που υψώνονται θρύλοι αγάπης και τραγουδιών, από τους νέους που γεννιούνται από μήτρες ηρωικές, βαφτίζονται αθάνατοι στα νερά της αγιοσύνης και με ένα πέταγμα απλώνουν τα φτερά τους στον ουρανό και γίνονται αετοί στη μνήμη και στον αιώνα. Ο χαρακτήρας του παλικαριού διαπλάστηκε στη θαλπορή της αγάπης, της θεοσέβειας και της αγνής πατριδολατρίας που οδήγησαν τον Μάρκο έφηβο στο διδασκαλείο της ΟΧΕΝ και με το πλήρωμα του χρόνου στην Παγκύπρια Οργάνωση Νεολαίας Πέων του 1952. Ήταν πάντα πράος. Νέος, με λεπτό χιούμορ. Πνεύμα ελεύθερο. Χωρίς παροπίδες. Που ζούσε την κοσμική ζωή με περίσκεψη. Σοβαρότητα και μέτρο. Η λάβα της απελευθερωτικής επανάστασης, όπως γεννιόταν από τα βάθη της ιστορικής συνείδησης και μετουσιωνόταν σε πορεία ζωής, βρήκε τη διέξοδό της το 1954 από τους προδρόμους του αγώνα με τις προσκλητήριες φωνές που εκπέμπονταν από τους τόμους του δημοψηφίσματος για την ένωση με την Ελλάδα, από τους άμπονες και τους θρόνους της Ορθοδοξίας. Εκείνος ο νέος, είπαμε, τον λέγανε Μάρκο. Διαλεκτός του Θεού, σταλμένος της ιστορίας. Ήταν ήρεμος, ήμερος, άδολος, αγνός. Από τα παλικάρια του Σταυρού, που από τη μια στιγμή στην άλλη αποδείχνονται σταυροαετοί. Γι' αυτό τον άντρα που τον λέγα Μάρκο σας μιλώ, παιδιά μου. Τον άντρα που γνώρισα ένα απόβραδο. Σάββατο ήταν, στου Μούσκου, στη Χρυσαλινιώτισσα, σε ένα νογάκι Μαρτιμίνα του 55. Κι ήμουνα κι εγώ να σας χαρώ. Ο γέρος, ο 90χρονίτης, παλικάρι τότε της πατρίδας. Έλα, μου είπε, κι ήταν για μένα κάλεσμα ιερό της δούλης μου πατρίδας. Τον ακολούθησα στο πενταδάχτυλο. Μας έμαθε να πολεμάμε με πέτρες για χειροβομβίδες. Και μια νύχτα Τετάρτης, 30 του Μάρτη ήταν θαρό, μας άρπαξε το άγιο χέρι της ελευθεριάς και μας έκαμε ανθρώπους. Ποιος με τη ζάστρα πει στο φως θα τρομάξει το σκοτάδι. Ποιος του Θεού μας αλευτός θα μας δώσει το σημάδι. Ποιος με τη ζάστρα πει στο φως του Θεού μας αλευτός. Πρωτοπορία της Συνομοσπονδίας Εργατών Κύπρου ΣΕΚ, όταν η σάλπιγγα των αιώνων σήμανε το 1954 το εγερτήριο των σκαπανέων της Κυπριακής Ελευθερίας. Οι επίλεκτοι νέοι, σαν έτοιμοι από καιρό, έδιναν τον ιερό όρκο στα Άγια Βήματα των Εκκλησιών και εκπαιδεύονταν από τον Μάρκο στη ρήψη χειροβομβίδων κάτω από την προστατευτική σκιά του κάστρου του Αγίου Ιλαρίωνα. Στις απάντητες κορφές τα θεριά θα κυνηγήσει. Πες τις αμήλυτες καρδιές με φωτιά θα τις συγκρίσει. Ποιος με τη ζάστρα πει στο φως του Θεού μας διαλεκτό. Όπλα και χειροβομβίδες πρωτάγγιξαν μετά την άφηξη του Διγενή.
1954 και η διακίνηση του πρώτου οπλισμού έγινε κάτω από την ατμόσφαιρα της φιλικής εταιρείας και του δέους των συγκινήσεων από την κοσμογονική τελετουργία της μεγάλης απόφασης. Ελευθερία ή θάνατος! Ελευθερία ή θάνατος! Ελευθερία ή θάνατος! Ποιος με τη άστα μπει στο φως θα τρομάξει το σκοτάδι. Ποιος του Θεού μας διάλεκτος θα μας δώσει το σημάδι. Ποιος με τη άστα μπει στο φως του Θεού μας διάλεκτος. Τότε οι πρωτοπόροι συναντιόντουσαν στο σπίτι όπου έμενε ο Χαράλαμπος Μούσκος, στη Χρυσαλινιώτισσα. Ο Δράκος, Ο Λένας, ο Μούσκος, ο Αριστίδου, ο Ελευθερίου, ο Δρουσιώτης, ο Φυρίλας, ο Μασονίδης, ο Καυκαλίδης είχαν κύριους ρόλους στην εξέγερση. Επιστράτευσαν κι άλλους για την πρώτη νύχτα. τον Ζεβεδαίο, τον Πολυβίου, τους Γερασίμου, τον Χριστοφόρου, τον Τσάρτα. Ο Γρηγοράς ήταν με τον αρχηγό. Ο αρχηγός εμφανίστηκε μπροστά στους αγωνιστές απρόσμενα τη νύχτα της 30ης Μαρτίου 1955 στην οδό Μακρονήσου, στα Ελευθέρια, στον Άγιο Κασιανό. Την επόμενη νύχτα ο κύβος ερήφθη. Ο αγώνας άρχισε μισή ώρα μετά τα μεσάνυχτα. Η απεικιοκρατία θα χτυπιόταν στην καρδιά της από τους άντρες των ομάδων Μούσκου, Βράκου, Λένα, Αριστίδου. Ήταν η 1η Απριλίου 1955. Ήταν η 1η Απριλίου του 1955. Η Όκα έκανε το σταυρό της και άρπασε τα ενία του ιστορικού πεπρωμένου για τον καλπασμό της Λευτεριάς. Λευτεριάς! Λευτεριάς! Στην ομάδα του Δράκου Αστραπή ανατέθηκε δολοφθορά στο ραδιοσταθμό, στην ακατοίκητη τότε ρημιά με τις Ακακίες. Ήταν η εντυπωσιακότερη αποστολή του πρώτου επαναστατικού μεσονυχτίου. Αδέλφια, ήρθε η ώρα. Κάνουμε το σταυρό μας. Η μοίρα της πατρίδας στα χέρια μας. Η ιστορία σημαίνει μεσάνυχτα. Εμπρός! Σκλάβοι στα όπλα! Λευτεριά! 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 Ένωση! Ελλάδα! Ένωση! ΕΟΚΑ! ΕΟΚΑ! Οι παγιοί ρυθμοί της ζωής άλλαξαν ξαφνικά μέσα σε μία αυγή. Και από το πρωτοξημέρωμα, το ήμερο φως της Κύπρου φωτιζόταν από τη φωτιά του ξεσηκωμού. Η επανάσταση της ΙΟΚΑ φούντωσε με δράση πρωτοφανούς τόλμης και αυτοθυσίας, όπως η απόπειρα κατά του κυβερνήτη Ρόναλντ Άρμιτεϊτ σε κινηματογράφο, οι ανατινάξεις του ταχυδρομείου, του αστυνομικού σταθμού Αγίου Δομετίου. Η ΕΟΚΑ τοποθέτησε βόμβα στο κινηματοθέατρο Παλά στη Λευκοσία. Ο Άγγλος κυβερνήτης σώθηκε, γιατί αποχώρησε νωρίτερον, κατά 5 λεπτά. Το νησί ανασυντασσόταν ιστορικά σε μια συγκλονιστική ατμόσφαιρα καταξιωτικής κοσμογονίας, με την αρχαίγονη ελληνική μορφή του να λάμπει στο ηλαρό φως της Ορθοδοξίας. Φούντωναν οι φλόγες στην καρδιά του παλικαριού και από τη φωτιά της καρδιάς του ξεπετάχτηκε στο δέος ο άντρας και γιγαντώθηκε μορφή ηρωική και έγινε θρύλος. Μάρκος Δράκος! Και τα λόγια άλλαξαν με μιας. Γίναν το φως της Λευτεριάς και η πατρίδα αλώνει πάλι. Και η καλημέρα και η καλησπέρα γίναν Λευτεριά ή θάνατος.
Μόλις είχαμε πυροδοτήσει την βόμβα για τον κυβερνήτη στο Παλάς, η αστραπή προδόθηκε. Η ομάδα βρέθηκε στις φυλακές. Θα μας έφερναν δυναμίτη σε καρπούζι, να ρίξουμε τον τοίχο να αποδράσουμε. Μα πρόλαβαν. Μας μετακίνησαν στα μπουντρούμια του κάστρου της Κερίνιας. Ως τις 23 του Σεπτέμβρη. Και τότε 16 αγωνιστές κάνανε τη θέληση σκηνή από σεντόνια. Κατεβήκανε στη θάλασσα και δραπέτες τραβήξανε στο γλέτι με το θάνατο. Την άλλη μέρα ο Μάρκος έκλεινε τα 23 του χρόνια. Οι 9 που δεν συνελήφθηκαν βγήκανε καταζητούμενοι. Μάρκος, Καυκαλίδης, Ροδοσθένος, Ελευθερίου, Ευαγγελάκης, Ξενοφόντος, Νικήτας, Πολυβίου, Φυρίλας. Πιάστηκαν Λοΐσου, Παπαϊωάννου, Σάμισης, Βριονίδης, Στυλιανού, Ρωσίδης, Παπαναστασίου. Στα βουνά του Κίκου, με τα αγρίμια τα Αντάρτικα και της Λευτεριάς τα Ειδόνια μας καρτερούσαν ο Μούσκος, ο Σπανός, ο Σαλάτας. Ο Μάρκος ήταν πια ο Λικούργος και η ομάδα Ουρανός. Παιδιά, μπροστά τι έχουμε μονάχα το Θεό. Φύλακες στη μοναξιά μας οι άγγελοι Του και οι Άγιοι πάντα στο πλευρό μας. Να προσευχόμαστε με άδολη την καρδιά. Να επικοινωνούμε με τον Παντοδύναμο με την προσευχή. Στον πόλεμο, στην ανάπαυλα. Καταφυγή και σωτηρία μας η Παναγιά. Λικούργο, ο αρχηγός χτύπησε χτες 23 Νοεμβρίου στον πεύκο της Κυπερούντας. Εγκαινίασε τις μάχες. Εμείς ξημερώματα, με τη βοήθεια του Θεού αναχωρούμε. Προορισμός! Το καλόχωριο, βράδυ 25 Νοεμβρίου. Αύριο τη νύχτα θα στήσουμε ενέδρα. Ο αυγερινός μεσουρανή. Κάνουμε το σταυρό μας. Ο Θεός μαζί μας. 5 από την ομάδα. Οι άλλοι στις 3 Δεκεμβρίου στον Κοκκινόκρεμο. Εκεί θα πάμε όλοι. Θα έχουμε ενισχύσεις. 16. Τώρα, παιδιά, στο όνομα του Θεού, αποχώρηση. Στα βουνά Τροόδους κυριαρχούν οι αντάρτες του Διγενή. Η μάχη αποδείχτηκε άριστα οργανωμένη. Ο Μάρκος ήταν ήρεμος, προνοητικός. Η ηγετική προσωπικότητά του πριτανεύει όλο και πιο πολύ. Οι αντάρτες βλέπουν τον Μάρκο να κρατά με το ένα χέρι το σταυρό και το άλλο το αυτόματο. Τον αντιλαμβάνονται επαναστάτη, να μας στιγώνει την τυραννία, να χτυπά την αδικία, χωρίς να καταπνίγει τις λεπτές ευαισθησίες του και την ενδόμηχη αγάπη του για τον άνθρωπο. Η παρουσία του στη μάχη του Κοκκινόκρεμου της 3ης Δεκεμβρίου 1955 προκαλεί το θαυμασμό των ανδρών που εμπνέονται από την αυτοκυριαρχία του αρχηγού τους. Σήμερα είναι Σάββατο. Θα διαβάσουμε ευχές του Εσπερινού. Αύριο Κυριακή, ο καλόγερος ο Σάββας να παραλάβει αλληλογραφία για τον Ανδρέα Ζάκο. Δευτέρα θα μετακινηθούμε προς τους όλους.
θα μας πάρει ο δεύτερος Λοΐζου. Θέλω να δω το Μερσινάκι. Θα στήσουμε νεύρα. Ο Θεός αγαπά τους ανθρώπους, μα τους δοκιμάζει. Και η Ελευθεριά για να συνεχίσει τον δρόμο της ξεδιψάει με αίμα. Και το φέγγος της για να πορεύεται στα σκότη είναι οι φλόγες των θυσιαστηρίων όπου καίονται σάρκες ηρώων. Τούτη η αλήθεια φάνηκε στις 15 του Δεκέμβρη. Καράλαμπε, πίσω από τον βράχο, πριν από τον Νίκο, ο Ανδρέας κοντά μου, ο Καρύλος παρατηρητής, ο Στέλιος στην άρχη, Γιώργο την Αραβίδα πιο ψηλά, Πολυβίου δίπλα, Θεοδόσης στο ύψωμα. Παιδιά, το σταυρό μας, οι Αγγλέζοι μπαίνουν στη στροφή. Εμπρός, είναι άρχη, δεν συμβαίνει. Μοσκό, σε χτύπησαν, Μοσκό! Σε μάχη ανταρτών της ΕΟΚΑ, με Άγγλους, έπεσε ο ήρωας της Κυπριακής Ελευθερίας, Χαράλαμπος Μούσκος, εξάδερφος του Εθνάρχη Μακαρίου. Δύο άλλοι αγωνιστές συνελήφθηκαν και αντιμετωπίζουν θανατική καταδίκη. Αδελφοί Κύπροι, οι θυσίες σας φέρνουν πιο κοντά στην Ένωση. Ο ελληνισμός σας παρακολουθεί και σας θαυμάζει. Ο θάνατος δεν λυγίζει το Λικούργο. Τις πυκνές συστάδες των λατιών, μέσα από τα φύλλα των δέντρων του δάσους, ακατάπαυστα ανεβαίνουν στον ουρανό οι ψιθυριστές ψαλμοδίες των ανταρτών, με τον Μάρκο να κανοναρχεί τους συντρόφους τους Σοκράτες και τα πολυβόλα να συνοδεύουν με τους κροταλισμούς τους τα παμπάλαια πολεμικά τροπάρια της Ρωμιοσύνης. Δημιούργησε τον άνθρωπο ελεύθερο. Του δώρισε την ψυχή και το νου, υπαρξιακά προνόμια της ανθρώπινης οντότητας. Και του χάρισε το δικαίωμα του χρέους, να διεκδικεί και να κερδίσει τις αρετές. Και η ελευθερία είναι αρετή που ο άνθρωπος μπορεί να διεκδικήσει για να ευδαιμονήσει. Γιατί χωρίς ελευθερία, που είναι τρόπαιο της παλικαριάς, ευδαιμονία δεν βασιλεύει. Ένας φίλος πέθανε. Ο Χαράλαμπος Μούσκος πέθανε πολεμώντας για τη ελευθεριά. Η νιώτη σηκώνει στα χέρια της το λείψανό του και πορεύεται περήφανη ενώπιον του κόσμου που γονατίζει. Το φέρετρο του ήρωα, υπόσχεση λυτρωμού στο λαό. Αύριο θα αποδεχτούμε τον αρχηγό στον Άγιο Ιωάννη τον Λαμπαδιστή. Εδώ, σε τούτα τα βουνά, τα αδούλωτα της Παναγιάς, θα θρονιαστεί το στρατηγείο της ΙΟΚΑ. Και η Παναγιά, υπέρμαχος στρατηγός στο αγώνα μας, για την Ένωση, για την Ελλάδα, για την ευτυχία. Σκέπη στα αγριοφόρια η Παναγιά, φύλακα Θεού στις κακουχίες, στις υπεροπλίες, στις προδοσίες, στο δόλο. Προστασία στο κακό. Ξυπνάτε! Ξυπνάτε! Ξυπνάτε, αδέλφια! Τη σκλαβιά της πρόκριση στον κρεμό,
η άγρυπνη συνείδηση. Ξυπνάτε αδέλφια, ο χρόνος τρέχει, να μην γλιστρήσει και να μας ροπιάσει. Ο χρόνος τρέχει, να μην γλιστρήσει από τα χέρια μας. Έφτασε η ώρα, θρασκελάμε τα βουνά, διασχίζουμε τα δάση. Ας πηδάμε, τρώμε πέτρες, ας υψάμε, πίνουμε υδρότα, ας μας κυνηγούν. Εμείς, μαχητές του άρμα του Θεού, πολεμάμε τον εχθρό στη Λεύκα, στον Καλοπαναγιώτη, ορειβατούμε στους μαύρους εκκρεμούς. Εμπρός με δύναμη το σταυρό μας για τα περήφανα βουνά της Ολιάς. Ο Δράκος προσαρμόζει τους προγραμματισμούς του με τα νέα δεδομένα. Πραγματοποιεί μακρινές διαδρομές στις πιο αντίξωες συνθήκες, σε χιονισμένες νύχτες, σαν αιμοδαρμένα μερονύχτια, όταν το αγριοβόρι περονιάζει το κόκαλο και η βροχή δέρνει αλίπητα τα κορμιά. Με τα παλικάρια του δρασκελά τα βουνά και συγκρούεται με μηχανικές στρατιωτικές μονάδες ανάμεσα Λεύκας και Καλοπαναγιώτη τον Απρίλιο του 56. Καταφεύγει τυφλάς από τον ποταμό Καρπότη. Περικυκλώνεται από στρατό στις 17 Μαΐου στη διάρκεια εκτεταμένων επιχειρήσεων με συμμετοχή ελικοπτέρων και αεροπλάνων. Καταδιώκεται στους μαύρους γκρεμούς της 8 Ιουνίου και γίνεται στόχος καταιγιστικών πυρών. Ενώ η ομάδα αναμένει σήματα φαναριού από τους παρατηρητές της Ρηνούς για τις κινήσεις του στρατού, συναγωνιστής βλέπει τον Μάρκο να απομακρύνεται και να προσεύχεται με τα χέρια υψωμένα στον ουρανό. Το χρονικό διάστημα που ακολούθησε ήταν τραγικό για τον αγώνα. Η προδοσία υλοτομούσε τα βουνά, από την Τιλιρίο, Σολιά και τη Μαραθάσα. Ο Μάρκος με τους αντάρτες του ακροβατούν σε δεδομένο σκηνή. Ο Μάρκος με τους 4 αντάρτες του εγκαταλείπουν το κρυσφύγετο του Τουρλινού. Το καλοκαίρι αρχίζουν οι μεγάλες έρευνες. Ο Διγενής διορισταίνει μέσα από τους κρυούς του στρατού και τις φλόγες με διαρκή τη συνοδεία του θανάτου. Φτάνει στην Τροοδίτισσα, προωθείται στη Γεράσα και τελικά στη Λεμεσό. Ο στρατός καταδιώκει το Δράκο προς το Μιλικούρι, ενώ τα χωριά είναι αποκλεισμένα και υφίστανται τα πάνδυνα. Οι αντάρτες είναι πεινασμένοι, διψασμένοι, καταπονημένοι. Κατευθύνονται προς τις Γερακές. Χλιστρούν από τον κλειό του θανάτου προς τη Σολιά. Και μια μέρα, χαμένοι στην περιπλάνηση, ακούνε ένα κοριτσάκι να τραγουδά το τραγούδι του Μάρκου Δράκου έξω από τη Λινού. Ο Μάρκος στέλνει με το κοριτσάκι γραπτό μήνυμα ζωής. Νύχτα βαθιά, 16 Ιανουαρίου 1957. Χτυπούν τη φιλόξενη πόρτα του Κυριάκου Παπαμιχαήλ στα Καλιάνα. Το επόμενο βράδυ ήταν συννεφιασμένο, βροχερό. Οι αντάρτες σκόθηκαν στο σκοτάδι του δάσους μέχρι το ξημέρωμα της 18ης Ιανουαρίου. Οι Εγγλέζοι όλο και ανέβαιναν στο σημείο όπου οι αντάρτες έσκαβαν για κρυσφύγετο. Κοντά στο μεσημέρι, οι αγωνιστές πήραν θέσεις μάχης. Προϋπόθεση της λευτεριάς, η απόφαση του θανάτου. Έβρεχε, έριχνε χαλάσι, άστραφτε και βροντούσε ο ουρανός. Οι Εγγλέζοι ενέδρευαν και άρχισαν να πυροβολούν με θεριστικές βολές. Οι αγωνιστές γύρισαν πίσω έρχοντας. Ο Μάρκος τους κάλεσε να προσευχηθούν κι ύστερα να τραγουδήσουν τον ύμνο που αγαπούσε. Όπου κι αν στρέψω τη ματιά μου, πάντα εσέ, Θεέ, θα ειδώ. Και με το νου και την καρδιά μου στέκομαι κι όλο σε ευλογώ. Σε βλέπω μέσα από τα δάση, με τα πουλιά που κελαϊδούν
που στα κλαδιά μέσα κρυμμένα κάθε αυγούλα σε υμνούν. Η βροχή σε δρόσισε, μια νύχτα του Γενάρη, ο ανέμος δεν μπόρεσε τα μάτια να σου κλείσει και στη θωριά σου το φέγγος πριν να σβήσει. Ήταν το κύκνιο άσμα. Οι αντάρτες έψαλαν χαμηλόφωνα, ψιθυριστά, και συνόδευαν ο Μάρκος, ο Κώστας Λοΐζου, ο Τεύτρος Λοΐζου, ο Νεόφυτος Σοφοκλέους, ο Σάββας Ταλιαδόρος και η βροχή που έπεφτε ασταμάτητα. Ο Μάρκος, όπως πάντα, προχωρούσε πρώτος. Προαισθανόταν πως θα πάει στα σπίτια που δεν θα χαλάσουν ποτέ. Στη λάμψη μιας αστραπής βρέθηκε αντιμέτωπος με έναν Άγγλο. Τα αυτόματα κροτάλησαν. 42 σφαίρες έπληξαν το παλικάρι στο στήθος. Ο Μάρκος ανταπέδιδε με το στέν του που δεν αποχωριζόταν ποτέ. Έπεφτε και πυροβολούσε. Ο αποχαιρετισμός του παλικαριού που η ψυχή της πατρίδας ακούει κάθε νύχτα αντιλαλεί στον ατέρμονα χρόνο τον αγέραστο θρύλο του Μάρκου Δράκου. Πρόσισε μια νύχτα του Γενάρη, τον ύπνο μου σ' αγκάλιασε, θα βρω και θα ρωτήσω το γέλιο σου που φωλιάσε, να πάω να προσκυνήσω. Τον ύπνο μου σ' αγκάλιασε, θα βρω και θα ρωτήσω το γέλιο σου που φωλιάσε, να πάω να προσκυνήσω. Ένα θερμό χειροκρότημα, κυρίες και κύριοι, σε όλους τους συντελεστές του δράματος που μόλις παρακολουθήσαμε. Τα μάτια να σου πει
Γιάννης Φανός, κυρίες και κύριοι, συγγραφέας. Σκηνοθέτης Νεοκλής Νεοκλέους, μουσική Κώστας Κακογιάννης και στίχη Πάμπος Κουζάλης. Θα θέλαμε και τους τρεις μπροστά, παρακαλώ. Και όλα τα παιδιά που έχουν λάβει μέρος. Ο Νεοκλής, ο Νεοκλέους, ο σκηνοθέτης, έπρεπε να φύγει για την παράσταση στο Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου. Υποστολή της σημαίας. Και τώρα όλοι μαζί ας ψάλουμε τον εθνικό μας ύμνο.